Καλώς ήρθατε στο www.radiotaxivip.gr, στη web εφαρμογή του ραδιοταξί Α Θεσσαλονίκης Λευκός Πύργος. Στη συνέχεια θα δούμε τον τρόπο που μπορούμε να καλέσουμε ταξί άμεσα ή με ραντεβού από τον υπολογιστή μας μέσω της online εφαρμογής μας. Πρώτα απ' όλα πρέπει να γίνουμε εάν δεν είμαστε εγγεγραμμένοι χρήστες του συστήματος. Πατάμε λοιπόν την εγγραφή. Κάνουμε την εγγραφή μας στο σύστημα συμπληρώνοντας την φόρμα εγγραφής. Βάζουμε τα στοιχεία μας στα κενά πεδία που εμφανίζονται, όπως όνομα, επίθετο, email κτλ, κωδικό πρόσβασης όποιον θέλουμε εμείς για να μπαίνουμε στο σύστημα και αφού συμφωνήσουμε με τους όρους χρήσης, πατάμε αποστολή. Στην επόμενη καρτέλα που θα εμφανιστεί θα βάλουμε στο κενό πεδίο τον αριθμό που θα μας σταλεί με SMS σε λίγα δευτερόλεπτα στο κινητό μας τηλέφωνο, αυτό δηλαδή που έχουμε δηλώσει κατά την εγγραφή μας στο σύστημα. Πατάμε αποστολή και αυτό ήταν. Η εγγραφή έχει ολοκληρωθεί. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τη σύνδεσή μας και να καλέσουμε ταξί. Στο κενό πεδίο που εμφανίζεται και μας ζητάει το email, βάζουμε το email μας. Στον κωδικό πρόσβασης βάζουμε τον κωδικό που έχουμε εισάγει στο σύστημα κατά την εγγραφή μας και πατάμε σύνδεση. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε συνδεθεί στο σύστημα και θα πρέπει τώρα να εισάγουμε οδό και αριθμό στο χάρτη ή μετακινώντας τον επιβάτη που βλέπουμε στο κέντρο του χάρτη ή γράφοντας εμείς την οδό και αριθμό που θέλουμε να έρθει το ταξί να μας παραλάβει. Σε συγκεκριμένη περίπτωση βάζουμε μία τυχαία οδό Δελφών 56 στη Θεσσαλονίκη και αν θέλουμε βάζουμε και σχόλια για να διευκολύνουμε το ταξί να έρθει πιο γρήγορα, όπου θα βάλουμε εδώ μπροστά στο περίπτερο να έρθει το ταξί μας. Πατάμε λοιπόν κλείσει ταξί τώρα. Θέλετε να κάνετε κλίση? Πατάμε OK. Περιμένουμε λοιπόν το σύστημα να κάνει την επιβεβαίωση και να στείλει το πιο κοντινό σταθμό σε εμάς. Μας λέει λοιπόν ότι το ταξί 324 έρχεται. Βλέπουμε λοιπόν μπροστά στο χάρτη να εξελίσσεται η διαδικασία όπου έρχεται ο αριθμός 324 και βρίσκεται σε μία απόσταση 712 μέτρων. Βλέπουμε το ταξί που σιγά σιγά πλησιάζει τον επιβάτη μας, δηλαδή εμάς που καλέσαμε ταξί. Και αυτή η διαδικασία θα συνεχιστεί μέχρι να έρθει μπροστά μας. Κατά τον ίδιο τρόπο λοιπόν μπορούμε να κάνουμε και ραντεβού ταξί, συμπληρώνοντας πάντα την οδό, αριθμό, κάποια σχόλια αν είναι απαραίτητα, πατώντας το κουμπάκι ραντεβού, διαλέγουμε την ημέρα και την ώρα που θέλουμε να έρθει το ταξί. Και εδώ το δορυφορικό σύστημα μας λέει ότι το ταξί έφτασε στον προορισμό του και μας ευχαριστεί. Σας ευχαριστούμε και εμείς.